Αν σήμερα υπήρχε μια άμεση πάση πληρωμών στο ληστρικό χρέος, αυτό θα απελευθέρωνε πόρους, ιδίως αν συνδυαζόταν με πραγματική φορολόγηση των εχόντων και όχι των συνηθών φορολογικών. Μα και αυτή η οικονομία θα είναι πολύ όμως πιο συρρυκνωμένη. Και αυτή η οικονομία όμως που λέτε θα ήταν πιο συρρυκνωμένη. Έτσι δεν είναι? Δεν θα ήταν πιο συρρυκνωμένη. Εάν σήμερα αποδεσμευόμασταν από το βραχνά, τον νομισματικό στρολομανδία που είναι το ευρώ, που σε υποχρεώνει αυτή τη στιγμή διαρκώς να απαξιώνεται και να αποδιαρθρώνει το παραγωγικό ιστός της χώρας. Αν δοκιμάζαμε διαφορετικούς δρόμους για ότι σημαίνει αξιοποίηση των συλλογικών δυνάμεων, να σας πω κάτι. Ποιος είναι σήμερα η δημιουργική δύναμη της χώρας? Είναι οι επιχειρηματίες, οι οποίοι την ίδια ώρα που έχουν καταθέσει στο εξωτερικό προτιμούν να εκβιάζουν τους εργαζομένους, να δεχτούν μισθούς πείνας και όταν δεν το δέχονται να κλείνουν επιχειρήσεις που μπορούν να παράγουν. Η παραγωγική δύναμη της χώρας είναι οι εργαζόμενοι που θα έπρεπε να πάρουν αυτές τις παραγωγικές μονάδες, τις βιομηχανίες, να τα λειτουργούν οι ίδιοι, να κρατικοποιηθούν χωρίς αποζημίωση. Έχουν ούτως ή άλλως αρκετά δάνεια και επιδοτήσεις πάρει η κατοχή τους, ας πούμε. Αυτές δεν είναι οι παραγωγικές δυνάμεις της χώρας. Θα μου πείτε, αυτό είναι σε ρήξη. Ναι, είναι σε ρήξη. Είναι σε ρήξη με την λογική της αγοράς, είναι σε ρήξη με οτιδήποτε ζήσαμε. Ο υπαρκτός είναι ο φιλελευθερισμός. Για να παίξουμε λίγο και με την παλιά έκφραση. Να σας ρωτήσω όμως τώρα. Αυτά που μιλάτε είναι γνωστά ως θέματα, στηματολογική και τη συμπεριφορά των επιχειρήσεων. Αλλά δεν ήταν στην παραγωγή, ήταν περίπου στον τομέα των υπηρεσιών και του εμπορίου η δύναμη, το μαζικό φαινόμενο αυτό που μου αναφέρετε. Αυτή τη στιγμή κλείνουν παραγωγικές μονάδες. Δηλαδή, όταν ας πούμε στη χαλιβουργία, η χαλιβουργία γιατί να κλείσει ή γιατί να πρέπει να υπολειτουργεί ή να λειτουργεί με μισθούς πείνας? Η πλειονότητα, λέω, των επιχειρήσεων ήταν στο εμπόριο και στις υπηρεσίες που αναφέρατε πριν, που έχουν προφανώς οι επιχειρηματίες απομονώσει χρήματα και αφήνουν τους εργαζόμενους έτσι. Η Ελλάδα δεν είναι ψωροκόστενα. Έχει αυτή τη στιγμή και μέσα στην κρίση και μέσα στην ύφεση μέσω κατακεφαλή εισόδημα 22.000 δολάρια. Ένα. Έχει ορυκτό πλούτο. 1,5. Είχε μάλλον, δεν έχει 22. Έχει ορυκτό πλούτο. Έχει 15-16.000 το μέσο όρο το εισόδημά του. Έχει ορυκτό πλούτο. Εκτιμάται ότι έχει αξία 1,5 τρισεκατομμύρια ευρώ. Έχει παραγωγική πείρα εργαζομένων αγροτών. Έχει 45 αγροτικά προϊόντα. Λόγω του κλίματος, του μεσογειακού, του εύκρατου. Είχαμε εδώ καπνά, απέναντι είχαμε σταφίδα, πιο κάτω είχαμε βιομηχανική ντομάτα. Αλλά υπάρχει μια πολιτική που έχει κάνει την παραγωγική αποδιάθρωση, αποσυγκρότηση, ας πούμε. Ωραία, μέσα σε αυτά που λέτε, πώς έχει. Λοιπόν, να σας πω, μέσα σε αυτά που λέτε ως δυνατότητες. Κύριε Σεντεσίλα, σε αυτά που λέτε ως δυνατότητες και σε αυτά που λέτε ως απειλή, επικρατεί μια σύγχυση στο τι θες να κάνεις ως κοινωνία, έτσι δεν είναι? Και εγώ δέχομαι ότι για πολλά πράγματα δεν ρωτήθηκες. Ακόμη και για το κορυφαίο, την είσοδο του νομίσματος. Δεν ρωτήθηκε. Ρωτήθηκαν, είπαν όχι. Ναι, ρωτήθηκε εικονικά. Αλλά σήμερα λοιπόν. Και θέλω να ρωτήσω τον κύριο σήμερα που ο φοιτητής του στο πανεπιστήμιο, ο οποίος έχει άλλη δίψα, έχει και το χρόνο μπροστά του και μπορεί να έχει και προσδοκίες που μπορεί να διαψευτούν ή να εκπληρωθούν. Σε αυτή τη φάση δεν θα έπρεπε να έχει τον κυρίαρχο ρόλο των αποφάσεων. Γιατί μπροστά του αυτός έχει τον περισσότερο χρόνο από όλους. Ναι, συμφωνώ. Και συμφωνώ ότι πρέπει να έχει τον κυρίαρχο λόγο. Ναι, και θέλω να ρωτήσω έχει μια άποψη για το τι θέλει να συμβεί στον τόπο, στην περιοχή, στη χώρα που ζει, στον τόπο που ζει, στην οικογένειά του ή στον χώρο του πανεπιστημίου του. Αν κρίνουμε από την κλίμακα και το μέγεθος των κινητοποιήσεων, τη συμμετοχή της νεολαίας και της φοιτητικής νεολαίας, μια που αναφερθήκατε ειδικά σε αυτήν τους τελευταίους μήνες, είναι σαφές ότι δεν θέλει αυτό το οποίο του συμβαίνει. Θέλει μια ριζική αλλαγή κατεύθυνσης. Και εμείς θέλουμε να ανοίξει η συζήτηση. Και γι' αυτό δίνουμε και μια έμφαση ως ανταρσία στην κουβέντα και των κινημάτων αλλά και της αριστεράς, αν θέλετε. Στο κομμάτι το προγραμματικό, με τι περιεχόμενο μπορούμε να πάμε, ακριβώς γιατί το όχι, το αντί, το δεν πάει άλλο, η απόγνωση, είναι κοινός, είναι πλειοψηφικό στην κοινωνία. Ακόμα αν θέλετε και οι αντίπαλοι, οι κυβερνώντες, δεν λένε έχουμε να σας προτείνουμε θετικό όραμα, λένε πολύ απλά δεν υπάρχει εναλλακτική λύση. Αυτός είναι ο δρόμος. Εμείς λέμε ότι υπάρχει εναλλακτική λύση που ξεκινάει από ορισμένες τομές, μπορεί να αφορούν το χρέος, το νόμισμα, τις εθνικοποιήσεις τραπεζών ή στρατηγικών επιχειρήσεων. Ρωτήσατε πριν για τις καταθέσεις. Βεβαίως, φοβάται ο κόσμος για τις καταθέσεις. Αυτή τη στιγμή έτσι θα μπορούσε άνετα να εθνικοποιηθεί το τραπεζικό σύστημα, να δώσει αυτό και ένα αίσθημα ασφάλειας. Ένα τραπεζικό σύστημα, οι ενισχύσεις που έχει πάρει, το δημόσιο ζεστό χρήμα το οποίο έχει πέσει εκεί πέρα τα τελευταία χρόνια ή πρόκειται να πέσει και το επόμενο διάστημα, ιδίως και μετά το PSI, υπερκαλύπτει πλήρως την αξία. Γνωρίζετε έτσι κι αλλιώς όμως ότι δυστυχώς η χώρα από το σύστημα του τραπεζικού κινείται. Πληρώνονται μισθοί, λειτουργεί το πανεπιστήμιο, λειτουργεί ένα νοσοκομείο. Και γι' αυτό λέμε ότι έχει νόημα. Δεν βγαίνει στον δρόμο. Λόγο έχει νόημα να εθνικοποιηθεί. Το ερώτημα είναι το εξής. Έχουν πάρει
Παρακαλώ. Έχουν πάρει ήδη 160 δισεκατομμύρια ευρώ, είτε εγγυήσεις είτε ζεστό χρήμα, και πρόκειται να πάρουν από το νέο δάνειο άλλα 40 δισεκατομμύρια ευρώ. Μιλάμε δηλαδή για 200 δισεκατομμύρια ευρώ. Περίπου το ΑΕΠ, το ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Η αξία του στο ενεργητικό τους δεν φτάνει 20-30 δισεκατομμύρια. Δηλαδή είναι ήδη κρατικές οι τράπεζες. Η πράξη, η διοικητική, η πολιτική χρειάζεται. Θα καθοριστεί αυτό. Εθνικοποίηση των τραπεζών, και άμα το χρέος, αν διαγράψουμε το χρέος και εθνικοποιήσουμε τις τράπεζες, μπορούμε. Γιατί τρομάζει όμως, κύριε Σωτήρη? Μπορούμε να παίρνει ο εργαζόμενος μισθό. Μια μελέτη, η έρευνα που έχει γίνει από το. Από ποιον να παίρνει μισθό? Από τον Πέτρο Παπακοσταντίνου, να παίρνει μισθό ο εργαζόμενος 2.500 ευρώ. Ο συνταξιούχος 1.800 από πού να τα παίρνει, και ο άνεργος επίδομα ανεργίας. Από πού να τα παίρνει? Από εκεί που τα. Πρέπει να υπάρχουν επιχειρήσεις, να υπάρχουν δραστηριότητες. Να σας πω, όμως αυτή τη στιγμή, γιατί δεν κυριαρχεί αυτός ως άποψη, θέλω να σας ρωτήσω, στο σκοπό της κοινωνίας? Εδώ παίζει ρόλο αυτό που θα λέγαμε η ολόπλευρη πολιτική και ιδεολογική κρίση της υπαρκτής αριστεράς. Και βάζουμε και τον εαυτό μας, αν θέλετε, μέσα σε αυτό σαν κομμάτι, όσο και αν λέμε ότι διαλέγουμε. Γιατί το κόσμο και μόνο στην ιδέα της δραχμής ή της οριστικής ή της ανεξέλεκτης πτώχευσης ή της ρήξης δεν φαίνεται να συνενεί. Ακόμη και αυτός που φαίνεται ότι είναι εκτός ζωής οικονομικής. Γιατί για 20 χρόνια, έτσι, επίμονα, όπου και αν κοίταζε κανάλια, κοίταζε πολιτικά κόμματα, συμπεριλαμβανομένων ενίοτε και κομματιών της αριστεράς, κοίταγε τις τηλεοράσεις. Τι του λέγανε? Ότι υπάρχει ένας μονόδρομος, ότι το ευρώ είναι η σωτηρία, είναι ευρωπαϊκός δρόμος, είναι οτιδήποτε άλλο. Επενδύθηκε αυτό το πράγμα. Κάποια κοινωνικά κομμάτια στα χρυσά χρόνια του λεγόμενου εξυγχρονισμού μπορεί να είχαν και υλικά ωφέλη. Στην πραγματικότητα το σύνολο της κοινωνίας απλώς μπόρεσε να μην απαξιωθεί αυτά τα χρόνια. Δεν είχε στην πραγματικότητα μεγάλη βελτίωση. Έτσι, αν σκεφτείτε κανείς, μπορεί να αυξήθηκαν οι μισθοί, αλλά η πραγματική τους αγοραστική δύναμη, η ικανότητα καταναλωτικής, τι μπορούσε να πάρει στα τελευταία 6 χρόνια, δεν αυξήθηκε τρομερά και πίστεψε σε ένα όραμα. Σήμερα. Οι μισθοί αυξήθηκαν 40% σε 10 χρόνια. Σε 15 χρόνια, συγγνώμη. Ναι, σας διαβεβαιώ επίσης ότι μόλις το 2003 ή 2004, αν δεν απατώμε, έφτασαν σε πραγματικούς όρους το επίπεδο του 1984, γιατί είχε μεσολαβήσει στην πραγματικότητα και μεγάλη περίοδος πραγματικής μισθότητας. Επίσης θα σας έλεγα ότι όλα τα χρόνια που συζητάμε, ακόμα και αν αυξάνονταν οι ονομαστικοί μισθοί, το μερίδιο των μισθών στο ακαθάριστο εθνικό προϊόν, που σε τελική ανάλυση σημαίνει τι μέρος του κοινωνικού πλούτου, πηγαίνει σε αυτόν που τον παράγει. Δηλαδή στους εργαζομένους διαρκώς υποχωρούσε. Άρα εκμετάλλευση γινόταν και αυτά. Αναδιανομή σε βάρος υπέρ του κεφαλαίου. Αυτό που λέμε όμως είναι το εξής. Ότι ναι, του είπαν ότι είναι μονόδρομος. Σήμερα ο μονόδρομος αυτός είναι σαν να οδηγείς με κλειστά μάτια, σβηστά φώτα, στο βάθος υπάρχει μια στροφή και μετά είναι ένας βαθύς γκρεμός. Εντάξει, εμείς λέμε ότι απέναντι σε αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι είναι πολύ καθαρά τα πράγματα. Ναι, για πείτε μου. Δεν επικρατεί μια σύγχυση. Η λογική της σωτηρίας της χώρας με τα μνημόνια και με τις δανειακές συμβάσεις είναι πέμπτη, λένε τώρα τα Γκάλοπ, τα επίσημα Γκάλοπ. Είναι πέμπτη στη λαϊκή αποδοχή, στη λαϊκή έγκριση, σε πρόθεση ψήφου. Το ΠΑΣΟΚ δηλαδή είναι πέμπτο κόμμα. Η αριστερά σε όλες τις εκδοχές ξεπερνάει το 30%. Και το ζήτημα και στους κοινωνικούς σχετισμούς τα πράγματα είναι πιο μόνο που κύριε Δεσίλα, κοιτάει ο κόσμος στην αριστερά και ξαφνικά βλέπει εκεί που ήταν 4 μαγαζιά να γίνονται 12. Θα πούμε γι' αυτό. Εκεί λοιπόν είναι το ζήτημα. Ο κόσμος στρέφεται αριστερά και το ζήτημα είναι ποια αριστερά. Γιατί η αριστερά ο κόσμος την έχει ξαναενισχύσει και τον έχει απογοητεύσει. Αυτό λοιπόν είναι το ζήτημα κατά τη γνώμη μας τώρα και σε αυτό θέλουμε να συμβάλλουμε και με την πολιτική εκδήλωση. Τη σημερινή. Καταρχήν αγωνιστικό μέτωπο ρήξης ανατροπής της επίθεσης, αντίστασης ρήξης ανατροπής και νίκης. Δεύτερον, ένα πρόγραμμα που εμείς το θεωρούμε ότι είναι πολύ ρεαλιστικό, είναι το μόνο που στην πράξη βγάζει από το αδιέξοδο και από την εξαθλίωση και τη χρεοκοπία, και μια άλλη αριστερά. Για να έχουμε το δικό μας μαγαζί, για να μοιράσουμε τα ημάτια της υπάρχουσας αριστεράς, όχι. Δεν μας φτάνει το ΚΚΕ και ο ΣΥΡΙΖΑ, λέει ο κόσμος. Δικαιολογημένο. Δεν μας φτάνει. Γιατί η υπάρχουσα αριστερά είναι ανεπαρκής, λέμε εμείς, ιδεολογικά, πολιτικά, προγραμματικά, γιατί η επίθεση είναι στρατηγική και θέλει ανατροπή, γιατί
οι ενδιάμεσες διαχειριστικές λύσεις έχουν χρεοκοπήσει και χρειάζεται λογική και πολιτική ανατροπής για να ενωθεί η αριστερά, για να έχει κοινή δράση. Χρειάζεται μια άλλη αριστερά για να συνεγείρει, να αλλάξει τους σχετισμούς μέσα στην αριστερά και μέσα στην κοινωνία, για να ενώσει την αριστερά βαθύτερα, ουσιαστικότερα, στερεότερα και σε ανώτερο επίπεδο. Και χρειάζεται μια αριστερά, όπως λέμε εμείς, ανατρεπτική, αντικαπιταλιστική, επαναστατική, σύγχρονα κομμουνιστική, για να ενώσει τους αριστερούς ανθρώπους, για να ενώσει τους εργαζόμενους, για να ενώσει την αριστερά με το σκοπό της, που είναι η ανατροπή, η ρήξη και η επανάσταση. Για όλους αυτούς τους λόγους χρειάζεται άλλη αριστερά. Αυτό θέλει να εξυπηρετήσει η Ανταρσία, η οποία καλεί σε κοινή δράση, πριν απ' όλα μέσα στο μαζικό κίνημα, όλες τις δυνάμεις του αγώνα, όλο τον κόσμο που κινείται, αγωνίζεται, παλεύει και θέλει να παλέψει, και όλες τις δυνάμεις της αριστεράς. Ωραία. Λοιπόν, και ο κόσμος που θέλει όμως να εργαστεί, να πάρει τα βασικά στην εκπαίδευση και στη γνώση, να έχει πολιτισμό, να έχει ασφάλεια, να έχει σεβασμό καθημερινά στη ζωή του και κυρίως να αξιοποιήσει και τη δυνατότητά του, τα νιάτα του και τα ταλέντα του. Αλλά και αυτό τα βλέπετε, τη δίψα των νέων ανθρώπων. Θέλω να σας ρωτήσω, με αυτές τις κοινωνικές συνθήκες, πώς προσδιορίζετε τις εξελίξεις της πολιτικής στη χώρα, με τα δυσκολότερα να έρχονται ως μείγμα πολιτικής και να συνεχίζονται κυρίως, να συνεχίζεται μια ακολουθούμενη πολιτική που έχει νέο κατάλογο μέτρων, με τη διαπραγμάτευση να μπαίνει ως θέμα, που δεν ξέρεις αν είναι κυριαρχή διαπραγμάτευση ή αν είναι καθορισμένη, και με την ψήφιση της νέας δανειακής. Η αίσθηση σας ποια είναι, κύριε? Κοινωνικά θέλω να ρωτήσω και πολιτικά μαζί. Κοιτάξτε να δείτε, σε ό,τι αφορά το πολιτικό μέρος, θα σας ασκήσω από αυτό πρώτα, είναι σαφές ότι γίνεται μια τεράστια προσπάθεια και πίεση. Τα κόμματα εξουσίας, συμβολικά αυτά τα οποία συμμετέχουν σήμερα μέσα στην τρικομματική κυβέρνηση Παπαδήμου, πλήρως να εναρμονιστούν με αυτές τις πολιτικές και ή δυνατόν όχι μόνο να έχουν υιοθετήσει, όχι μόνο να έχουν αποδεχτεί, αλλά και να έχουν συνυπογράψει και να έχουν ψηφίσει τα πάντα πριν. Αυτό, αν θέλετε, είναι και μια ιδιότυπη αποκρουστική ευρωπαϊκή τάση. Μόνο που βλέπετε ότι οι βουλευτές σπάνε, δηλαδή καταψηφίζουν. Γιατί αυτό είναι από πάνω. Γιατί αυτό πάνω το βλέπει η Τρόικα, που βλέπει μόνο κόμματα, βλέπει μόνο βουλευτές. Από κάτω, η ελληνική κοινωνία έχει μια συνθήκη, έχει τον ορισμό της πολιτικής κρίσης. Ο ορισμός της πολιτικής κρίσης είναι: από πάνω δεν μπορούν να κυβερνήσουν και από κάτω δεν δέχονται να κυβερνούνται με τον τρόπο που κυβερνούνταν μέχρι τώρα. Δηλαδή η ρήξη στη σχέση εκπροσώπησης, στην νομιμοποίηση, οτιδήποτε είναι οριακή. Και σε αυτή την οριακή συνθήκη γίνεται μια προσπάθεια, κύριε, αν θέλετε, και από κέντρα εξουσίας, από τα ΜΜΕ, ενώ τα μεγάλα διαπλεκόμενα ΜΜΕ και μερίδες του κεφαλαίου, είναι κομμάτια, αν θέλετε, μέσα στα κυρίαρχα κόμματα, ό,τι και να γίνει, να κρατηθεί αυτή η ιστορία, να περαστεί το μνημόνιο, να υπογραφεί η νέα δανειακή σύμβαση, να έχουν ψηφιστεί ή δυνατόν τα πάντα. Αλλά από κάτω υπάρχει μια κοινωνία. Η κοινωνία αυτή έχει δώσει εκρήξεις. Και τις έχει δώσει κατ' επανάληψη σε διάστημα μηνών. Τώρα τι ανάγνωση κάνετε ότι θα συμβεί? Βλέπετε η αίσθησή σας βάσει των οικονομικών δεδομένων που έχουν διαμορφωθεί. Εμείς πιστεύουμε ότι το επόμενο διάστημα, ό,τι και αν προσπαθήσουν να κάνουν στο επίπεδο του σχεδιασμού, θα υπάρξουν μεγάλες κοινωνικές εκρήξεις, οι οποίες θα αποδιαρθρώσουν και την όποια πολιτική συνένεση, την όποια κυβερνητική μορφή μπορέσουν συγκυριακά να επιβάλλουν. Αυτό όμως βάζει και το εξής. Βάζει και μια ευθύνη. Γι' αυτό έλεγε πριν και ο σύντροφος ο Δημήτρης ο Δεσίλας. Λέει δεν θα περάσει Δανειακή, δεν θα περάσει, λέτε, στο κοινοβούλιο. Ακόμα και αν δοκιμάσουν να την περάσουν οριακά, το τι θα γίνει στην κοινωνία, το τι κοινωνικές κινητοποιήσεις, συγκρούσεις, αλλά και το τι φαινόμενα μετά κοινωνικής ανέχειας, φτώχειας και εξαθλίωσης θα ακολουθήσουν, θα βαθύνουν την πολιτική κρίση. Και γι' αυτό λέμε ότι εδώ είναι η ευθύνη της αριστεράς. Και γι' αυτό τα λέμε αυτά και για την υπόλοιπη αριστερά. Γιατί σήμερα αυτός ο κόσμος, προφανώς, αν δεν του δώσεις μια προοπτική, αν δεν τον κάνεις να πιστέψει ότι μπορεί να υπάρξει μια άλλη κατάσταση στη χώρα, μια άλλη πολιτική, ένας άλλος δρόμος, αυτός ο κόσμος αργά ή γρήγορα, ηττημένος, ματωμένος, απαξιωμένος, θα πάει σπίτι του. Θα είναι μια κοινωνία εξατομικευμένης απάθειας. Στο τέλος, η συντριβή φέρνει αυτού του είδους την εσωτερήκευση της ήττας. Τώρα όμως που ακόμα η κοινωνία σου λέει, έχει ακόμα οργή, ακόμα λέει όχι, δεν μπορούν τα πράγματα να πάνε έτσι, μπορούμε να δοκιμάσουμε.